τέχνη σε τέχνη. Παραγωγή, παρουσίαση Πατήρ Πέτρος Μινόπετρος, στην επιμέλεια του ήχου Αντώνης Παντελιός. Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες, χαίρετε. Σήμερα η εκπομπή από τέχνη σε τέχνη θα ασχοληθεί με την τέχνη του θεάτρου και καλεσμένη στο στούντιο του ραδιοφώνου της Εκκλησίας είναι μια προσωπικότητα του θεάτρου, η κυρία Λιδία Κονιόρδου. Κυρία Κονιόρδου, καλώς ορίσατε στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας. Σας χαιρετώ και εγώ. Πολλοί ρόλοι. Ηθοποιός, σκηνοθέτης, διευθύντρια περιφερειακών θεάτρων και επίσης σε ένα έτσι Ινστιτούτο, θα έλεγα, έρευνας που είναι το Κέντρο Αρχαίου Δράματος, Δεσμοί, όπου είστε διευθύνων σύμβουλος. Ναι. Σήμερα λοιπόν στην εκπομπή θα μιλήσουμε για το θέατρο των ιδεών ή πιο κοντά, ας πούμε, στην πνευματικότητα, το πνευματικό θέατρο. Ναι. Νομίζω ότι το μεγάλο θέατρο από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα είναι στην ουσία ενιολογικό θέατρο, είναι θέατρο ενιών, ιδεών. Οι ιδέες αυτές, ο ποιητής βρίσκει τις μορφές για να βοηθήσει αυτές τις ιδέες να κατέβουν στον κόσμο της ύλης και των μορφών, έτσι ώστε να επικοινωνήσουν με τον άνθρωπο. Και έτσι και εμείς με τη σειρά μας οι καλλιτέχνες πρέπει και εμείς με τον ίδιο τρόπο τις ιδέες αυτές που ανακαλύπτουμε μέσα στα κείμενα να βρούμε τις κατάλληλες μορφές για να τις ενσωματώσουμε οι ίδιοι με το σώμα μας και τη φωνή μας, αλλά και να δημιουργήσουμε δράσεις έτσι ώστε να μπορέσουν αυτές οι ιδέες να φτάσουν στο κοινό και να τις νιώσει και το κοινό σαν κομμάτι και της δικής του ζωής. Πιστεύω ότι αυτό είναι στην ουσία όλα τα θεατρικά έργα είναι μια πλοκή γύρω από αυτά τα βασικά ερωτήματα, ιδέες, έννοιες που απασχολούν τον άνθρωπο και θα τον απασχολούν νομίζω όσο υπάρχει η φύση ανθρώπινη. Κατά την άποψή σας, όταν ένας θεατής έρχεται στο θέατρο, ποιον κόσμο πάει, ας πούμε, έρχεται να συναντήσει? Κοιτάξτε, δεν μπορεί κανείς να πει ένα πράγμα για όλους τους ανθρώπους. Ο κάθε άνθρωπος αναζητά κάτι στο θέατρο, αναζητά να φωτίσει ένα μέρος της ύπαρξής του, να φωτίσει ένα μέρος της ζωής του. Άλλος ζητά να ψυχαγωγηθεί, να περάσει 2 όμορφες ώρες, να γελάσει, να ξεχαστεί. Οι περισσότεροι άνθρωποι, αυτό που νομίζω ότι τους οδηγεί στο θέατρο είναι να είναι κοινοί μάρτυρες μιας εμπειρίας. Δηλαδή η συλλογική εμπειρία είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και έτσι όσο περισσότερο ο κόσμος απομονώνεται με τα κομπιούτερ, με τις τηλεοράσεις στο σπίτι του, τόσο περισσότερη ανάγκη έχει να ξαναβαφτιστεί στη συλλογική εμπειρία. Και το θέατρο είναι ακριβώς αυτό, μας υπενθυμίζει ότι εκτός από άτομα είμαστε και κομμάτι μιας κοινωνίας που μπορεί να έχει ένα βίωμα συλλογικό που να είναι ένα σημείο αναφοράς στη ζωή του. Με αυτή την έννοια το θέατρο δεν νομίζω ότι μπορεί να υποκατασταθεί από τίποτα άλλο. Ή το θέατρο ή κάθε performance, δηλαδή η ζωντανή παρουσίαση κάποιας καλλιτεχνικής δραστηριότητας, δημιουργίας. Δεν ξέρω αν σας έχει απασχολήσει γιατί πηγαίνει, ας πούμε, κάποιος στο θέατρο, ή εσείς προσωπικά, ας πούμε, γιατί θα πηγαίνατε στο θέατρο? Εγώ νομίζω ότι αυτό που εμένα τουλάχιστον με είχε οθήσει και με όθησε και τελικά να γίνω και ηθοποιός ήταν η επικοινωνία. Ότι είχα ανάγκη να επικοινωνήσω με άλλους ανθρώπους, είχα ανάγκη να ακούσω το πνεύμα κάποιων σημαντικών ανθρώπων, συγγραφέων, ποιητών, αλλά όχι διαβαστά, αλλά μέσα από το πώς το βλέπει ένας άλλος συνάνθρωπος. Και είτε να διαφωνήσω με αυτό, είτε να συμφωνήσω, είτε να με οδηγήσει να υπερβώ τον εαυτό μου και τη μοναξιά μου, ας πούμε, μαζί με άλλους ανθρώπους σε κοινή μαρτυρία. Αυτό νομίζω ότι είναι το λυτρωτικό στο θέατρο. Μερικές φορές, ξέρετε, νιώθω ότι στην ουσία το έργο είναι η πρόφαση. Είναι η σύμβαση για να βιώσουμε όλοι μαζί κάτι που μας ξεπερνάει.
και να υπερβούμε αυτόν. Και όταν συμβαίνει αυτό στο θέατρο είναι αυτές οι μαγικές στιγμές που ο άνθρωπος νικάει το χρόνο και για λίγο μετέχει της αθανασίας. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο που το θέατρο μας δίνει. Και με αυτή την έννοια μπορεί να είναι λυτρωτικό, να είναι θεραπευτικό και να μας φωτίζει. Και εκεί η λειτουργία του ηθοποιού είναι πάρα πολύ σημαντική. Γιατί είναι ένα είδος μεσάζοντα, ένα είδος ενδιάμεσου ανάμεσα στο φως της γνώσης και της αλήθειας και το φως που μπορεί να έχει ο θεατής επικοινωνώντας ή κοινωνώντας με ένα κομμάτι της αλήθειας. Ο δικός σας δρόμος από πότε ξεκινάει, ας πούμε? Από την παιδική σας ηλικία, από την εφηβεία σας, το σχολείο? Ο δρόμος για την τέχνη αυτή? Δεν ήμουνα από παιδί έτσι ιδιαίτερα. Δεν είχα τέτοιες ευαισθησίες. Βεβαίως η μητέρα μου με πήγε στο θέατρο και είδα πρώτη φορά 9 χρονών, είδα τον Χόρν στο Εθνικό. Έπαιζε τότε το Λορεντζάτσιο, έτσι, που ήταν μια ανάμνηση πολύ αμυδρή αλλά πολύ έντονη. Στο σχολείο έλεγα κι εγώ... Σε ποιο σχολείο πήγατε? Στο Αρσάκιο. Η πρώτη μου έτσι συγκίνηση σαν ηθοποιός, ας το πούμε, σαν παρουσιάζοντας κάτι, ήταν λέγοντας ένα ποίημα του Σολομού, που εκεί ένιωσα πραγματικά μια συγκίνηση και φαίνεται ότι και το κοινό συγκινιόταν με αυτό που έλεγα. Ήταν η Ελληνίδα μητέρα του Σολομού. Και μετά στην τελευταία τάξη του σχολείου, το Αρσάκιο είχε μια πολύ αξιόλογη δραστηριότητα. Ανεβάζαμε, για να εξοικειωθούμε με τα αρχαία ελληνικά, ανεβάζαμε χρόνο παραχρόνο ένα έργο στα αρχαία ελληνικά. Και ήταν η Ιφηγένεια εν Ταύρης, που τη διδασκόμασταν, και ήταν έτσι μια πολύ καλά οργανωμένη παράσταση με σκηνοθέτη, χορογράφο, μουσική πρωτότυπη. Μας είχε γράψει ο Δραγατάκης τότε, θυμάμαι. Ο Δημήτρης Δραγατάκης. Ναι, ένας εξαιρετικός συνθέτης, είχε γράψει πρωτότυπη μουσική για την παράσταση και εγώ ήμουνα κορυφαία του χορού. Εκεί ένιωσα πραγματικά 2 πολύ σημαντικές συγκινήσεις. Μία, την συγκίνηση του να λέω ένα ποιητικό κείμενο και να επικοινωνώ με το κοινό μέσω αυτού, και η δεύτερη ήταν η ανακάλυψη του πόσο υπέροχη γλώσσα είναι τα αρχαία ελληνικά. Κάτι που, παρόλο που είχαμε πολύ καλούς δασκάλους, δεν είχε καταφέρει κάποιος μέσα από το συντακτικό, τη γραμματική κτλ. Να με κάνει να ερωτευτώ αυτή τη γλώσσα. Την ερωτεύτηκα όταν την άκουσα να μιλιέται ζωντανά. Έστω και με τον τρόπο αυτόν τον ημιτελή που εκφέρουμε την αρχαία ελληνική γλώσσα, γιατί δεν ξέρουμε πώς ακριβώς προφερότανε. Αλλά παρόλα αυτά η δύναμή της και η ενέργεια της είναι τόσο μεγάλη που έκτοτε άρχισα μόνη μου στο σχολείο, εξωσχολικά, να διαβάζω Πλάτωνα, να διαβάζω Θουκυδίδη. Δηλαδή άρχισα να κάνω βουτιές μέσα σε αυτό τον απίστευτο πλούτο της αρχαίας ελληνικής γλώσσας. Όσα πράγματα μπορούσα να καταλάβω φυσικά ήταν πιο προσιτά και ο Πλάτωνας ήταν πιο εύκολος. Η αλήθεια είναι, σαν γλώσσα. Αυτά τα 2 ανακάλυψα και αυτά μου έχουν μου καθορίσανε και την πορεία μου. Το ένα είναι γιατί αποφάσισα μετά, μαζί με τις σπουδές μου στο Πανεπιστήμιο, να γραφτώ στο θεατρικό τμήμα του Πανεπιστημίου, που είχαμε άλλη μια σημαντική εμπειρία με τον Νίκο τον Παρίκο. Είχαμε κάνει την Ορέστια του Εσχύλου στο Ηρώδειο, και αυτό ένα κομμάτι στα αρχαία ελληνικά, ένα κομμάτι στα σύγχρονα. Και μετά εκεί σιγουρεύτηκα ότι κάτι υπάρχει για μένα στο θέατρο, ότι κάτι αναζητώ, μπορώ να βρω μέσα σε αυτή την κατεύθυνση, και έτσι έδωσα εξετάσεις στο Εθνικό και μπήκα στη σχολή του Εθνικού και από εκεί και πέρα ξεκινήσανε όλα. Η εμπειρία του Εθνικού? Κοιτάξτε, εκείνη την εποχή είχαμε ένα καλό και ένα αρνητικό. Δηλαδή το καλό ήταν ότι υπήρχαν ακόμα οι παλιοί μάστορες, δηλαδή ο Μινωτής, η Συνοδεινού, η Χατζιαργύρη, ο Βόκοβιτς. Έτσι υπήρχαν ακόμα οι μάστορες του αρχαίου δράματος, οι παλιοί, τους οποίους κανείς εμπειρικά μπορούσε να μάθει από αυτούς. Περισσότερο κλέβοντάς τους, παρά, γι' αυτό εννοώ εμπειρικά, παρά το ότι οι ίδιοι σου εξηγούσαν ακριβώς. Ήταν ο παλιός τύπος της διδασκαλίας, κλέψε από μένα ο εμπειρικός.
Από την άλλη, το αρνητικό στο εθνικό εκείνο το διάστημα ήταν ότι αυτή η σχολή ολοκλήρωνε τη διαδρομή της. Είχε ολοκληρώσει τον κύκλο της. Και έτσι πάντα όταν τα πράγματα είναι στο τέλος τους, κάποια πράγματα δεν λειτουργούν πάντα τόσο καλά, δεν έχουν την πνοή της ζωής που μπορεί να συνεπάρει ένα νέο άνθρωπο. Και γι' αυτό εγώ με το που τελείωσα τη σχολή έμεινα ένα χρόνο και αναζήτησα έναν δάσκαλο. Αυτό μου έλειπε πάρα πολύ. Έναν δάσκαλο που θα με πάρει από το χέρι και θα με μάθει. Όχι απλώς να τον κλέψω, αλλά να με μάθει την μέθοδο, τα εργαλεία της δουλειάς, τη μαγεία του θεάτρου. Και έτσι πήγα στον Κάρολο Κουν το 1978 και εκεί έμεινα 9 χρόνια. Και έφυγα ένα χρόνο μετά το θάνατο του Κουν από το θέατρο τέχνης. Ήταν για μένα μια πολύ σπουδαία εμπειρία, ένας μεγάλος γενναιόδωρος άνθρωπος, ένας δάσκαλος πραγματικός, που μας άφησε υλικό και αποσκευές για 3 ζωές, όχι για μία. Και αισθάνομαι πάρα πολύ τυχερή που βρήκα στο δρόμο μου έναν δάσκαλο, που τον αναζήτησα και με δέχτηκε στο θέατρό του, γιατί είναι τυχερός κανείς που όταν βρίσκει ένα δάσκαλο στη ζωή του να τον διδάξει. Αισθάνομαι πάντα ότι η σκιά του είναι πίσω μου και είναι ένα σημείο αναφοράς. Πάντα αναρωτιέμαι, άρα για αυτό που κάνω θα συμφωνούσε ο Κουν. Και ο Κουν ήταν πάρα πολύ ανοιχτός και ο ίδιος πολύ μπροστά από την εποχή του. Απλώς πάντα στις παραστάσεις του, ακριβώς επειδή έπρεπε να επικοινωνήσει με το κοινό της εποχής, έβλεπες να μαζεύει τη φαντασία του και τα εκτινάγματα του, τα πνευματικά, έτσι ώστε να μπορέσει η παράσταση να επικοινωνήσει με το κοινό αυτό που υπήρχε εκείνη την εποχή. Κυρία Κονιόρδου, βιώσατε και τις 2 παραδόσεις, και την παράδοση του Εθνικού Θεάτρου και την παράδοση του Κουν. Και οι 2 παραδόσεις νομίζω κινηθήκαν στην ελληνικότητα, έτσι, με τα δεδομένα της εποχής. Ναι, έχει ενδιαφέρον ο συνδυασμός των 2 σχολών. Θα ήθελα να προσθέσω ότι εκτός από το Εθνικό είχα την τιμή να συμμετέχω στις 2 πρώτες παραστάσεις της Ασπασίας Παπαθανασίου με τους Δεσμούς, όταν πρώτο είχε έρθει στην Ελλάδα από την εξορία, όπου ήταν πρωτοπόρος η Ασπασία, ήταν η πρώτη η οποία ταξίδεψε σε όλη την Ελλάδα πριν να υπάρξουν τα ΔΠΘ, πριν να υπάρξουν οι περιοδίες των καλλιτεχνικών σχημάτων, όταν ακόμα λιμένονταν την επαρχία οι αρπαχτές και τα μπουλούκια. Μετά τη Χούντα λοιπόν η Ασπασία έφτιαξε ένα θίασο ανάμεσα στους οποίους ήταν έτσι, πολύ αξιόλογοι ηθοποιοί, η Άννα Βαγενά, η Αριστούλα Ελληνούδη, έτσι πολύ ωραίοι άνθρωποι που μετά συνέχισαν όλη αυτή την ιστορία, και πηγαίναμε σε χωριά, σε μέρη που έχουμε παίξει, σε μέρη που δεν υπήρχε θέατρο. Μια άλλη κληρονομιά βέβαια, του Ροντήρη. Του Ροντήρη, ακριβώς. Και, μετά έτσι βλέποντας την Ασπασία, η οποία με δίδαξε και πολλά πράγματα, είχαμε μια ιδιαίτερη σχέση με την Ασπασία Παπαθανασίου, σαν να μου έδινε τη σκητάλη κάπως. Έμαθα πάρα πολλά πράγματα από την σχολή Ροντήρη. Έτσι αισθάνομαι ότι η δουλειά που κάνω συνδυάζει το απολώνιο πνεύμα που ήταν του Ροντήρη με το πιο μανικό διονυσιακό πνεύμα που ήταν του Κουν. Ο συνδυασμός για μένα αυτός υπήρξε πάρα πολύ γόνιμος. Και αυτό είναι και το στίγμα της δουλειάς μου. Ποιες είναι οι διαφορές, ας πούμε, αν μιλήσουμε έτσι καθαρά μέσα στο εργαστήρι του ηθοποιού του Εθνικού Θεάτρου, είτε στην εκδοχή αυτή που γνωρίσατε, ας πούμε, και βιώσατε του Μηνωτή, της Παξινού, τις άλλες εκδοχές πάλι του Εθνικού που ήταν ο Ροντήρης μέσα από τη κληρονομιά της Ασπασίας Παπαθανασίου και του Θεάτρου Τέχνης του Κάρολου Κουν? Ποια είναι τα στοιχεία, έτσι? Τα στοιχεία είναι ακριβώς αυτό που είπα, το Απολώνιο, δηλαδή αυτό που εγώ κρατάω από τον Ροντήρη ήταν πρώτον ο λόγος, η δύναμη του λόγου, το φως και η αποκάλυψη που φέρνει ο λόγος, το στοιχείο της μουσικής, της μουσικότητας που υπάρχει μέσα στον λόγο, που υπάρχει μέσα στην κίνηση, που υπάρχει μέσα στη δράση, μέσα στη σχέση, η αρμονία, όλα κινούνται μέσα σε έναν αρμονισμένο σύμπαν. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο εγώ το έμαθα από τον Ροντήρη.
Και βεβαίως αυτό που έμαθα, που ήταν κοινό και στους δύο, για να καταφέρεις οτιδήποτε χρειάζεται μια μεγάλη αφοσίωση. Αυτό το έμαθα και το οφείλω στην Ασπασία Παπαθανασίου, βλέποντας την πώς δούλευε και πόσο αφοσιωμένη ήταν, ότι για να πετύχεις, να μπορέσεις να πεις κάτι σε αυτό το σπουδαίο και απαιτητικό είδος, χρειάζεται μια απόλυτη αφοσίωση σε αυτό. Απ' την άλλη ο Κουν είχε το στοιχείο το διονυσιακό, δηλαδή η δουλειά του αναζητούσε το σημείο της έκστασης, το σημείο που η αρμονία διαλύεται στο χάος, αυτή την κορυφογραμμή ανάμεσα σε αυτά τα δύο αντίθετα, τη σύγκρουση, την εσωτερική πάλι, το εκρηκτικό στοιχείο, το μανικό στοιχείο. Αυτό ήταν κάτι το οποίο ενθουσίαζε τον Κουν, και ο ίδιος, αν κάποιος ο οποίος του έβγαζε μια τέτοια στιγμή μέσα από μια ιερή μανία, μέσα από έναν ίστρο, έτσι, όπου καταλαμβάνεται από κάτι που τον ξεπερνά, ήταν ικανός να αλλάξει την παράσταση για να εντάξει αυτό το στοιχείο που του έβγαλε ο ηθοποιός. Αυτό ήταν η άλλη πλευρά, αυτή που δεν γνωρίζουμε, που ένα κομμάτι το βρίσκουμε δια της ζωολογικής και ένα κομμάτι μας έρχεται εξ αποκαλύψεως. Αυτό το κομμάτι εγώ το πλησίασα μέσα από την διδασκαλία του Κουν και ήταν για μένα πραγματικά σπουδαίο και ίσως και κάτι που κι εγώ σαν φύση το αναζητούσα μέσα από τις σπουδές μου, και έτσι βρήκε το δρόμο του από τη διδασκαλία αυτή του Κουν, διαβάζοντας παράλληλα και του Γκροτόφσκι τη διδασκαλία όσο μπορούσα να σταχυολογήσω μέσα από το κείμενό του, μετά δουλεύοντας με κάποιους βασικούς ηθοποιούς και θεατρολόγους του Γκροτόφσκι όταν ήρθαν στην Ελλάδα, και αυτό για μένα υπήρξε πολύ σημαντικό, τον Τσίσλακ, τη Μιρέτσκα και τον Φλάσεν, τον θεατρολόγο, δραματολόγο του Γκροτόφσκι. Ήταν επίσης ένα συμπλήρωμα σε αυτή την πορεία της αναζήτησης του μεταφυσικού και του στοιχείου που δεν το ορίζουμε με τη λογική μας. Προχώρα κι άνοιγε γοργά το βήμα σου, είναι ώρα. Περπάτα κλαίγοντας πικρά, είναι καιρός, προχώρα. Αλίμονο μου, αλίμονο, σε μένα ναι τη δόλια, ποια πόλη και ποιο σπίτικο, δυστυχώ αδερφάκι, στη δούλεψη τους σε κρατούν και με την αδερφή σου την άμυρη παράτησες στο πατρικό παλάτι, να την εδέρνουν οι πίκρες, οι συμφορές στην πλάτη. Έλα λοιπόν και λύτρωσε τη δυστυχηνεμένα από τα μύρια βάσανα, αχ Θεέ μου, και βόηθα να εκδικηθώ το ατιμασμένο αίμα του κύρι μου που σφάχτηκε, κάνοντας να γυρίσει πίσω ο αδερφός που τριγυρνάει στα ξένα. Κραυγής παραχτική, πικρή και μαύρο μυρολόγη, και στεναγμούς πατέρα μου στον κάτω κόσμο στέλνω, γιατί με αυτά τις μέρες μου παντοτινά περνώ, ξεσχίζοντας τον τρυφερό λαιμό μου με τα νύχια και δέρνοντας την κεφαλή καθημερινά η ίδια για το δικό σου το χαμό. Κύριε μου που με σφάζει, οι, το πρόσωπό μου αυτό το γρατζουνό, το γδέρνω, κι όπως ο κύκνος ο στριγλός φωνάζει τον πατέρα, τον πολύ αγαπημένο του, που δίπλα σ' ακροποταμιά μέσα σε βρόχια δόλερα τον έχουνε πνιγμένο. Έτσι κι εγώ πατέρα μου σε κλαίω τον καημένο.
Το σώμα σου το έπλυνες με το στερνό λουτρό σου, που σου γίνε το πιο φρικτό κρεβάτι του θανάτου. Άλλη μονό μου, άλλη μονό. Πικρό τσεκούρι σ' έκοψε, πικρή παγίδα σου στήσαν πατέρα μου στου γυρισμού τη στράτα. Εσένα δε σε δέχτηκε με στέμα και στεφάνια η κλητεμνίστρα η δολερή, μα δίνοντας το ξύφο στο δίκοπο στον έγιστο, σε σκότωσε με φρίκι κι ύστερα τον παντρεύτηκε τον άτιμο φωνιά σου. Από τέχνη σε τέχνη, ραδιόφωνο της Εκκλησίας, παραγωγή παρουσίας πατήρ Πέτρος Μινόπετρος, στην επιμέλεια του ήχου ο Αντώνης Παντελιός. Φιλοξενούμε την κορυφαία ηθοποιού κυρία Λιδία Κονιόρδου. Κυρία Κονιόρδου, το απόσπασμα ήταν από την Ηλέκτρα του Ευερπίδη, από μια παράσταση του Θεσσαλικού Θεάτρου σε σκηνοθεσία Κώστα Τσιάνου και μουσική Νίκου Ξιδάκη. Μια παράσταση που έτσι παίχτηκε το 87, 88, 89 και μετά ξανά σε επανάληψη, παίχτηκε σε όλη την Ελλάδα. Ήταν μια παράσταση που πραγματικά συνέδεσε το αρχαίο δράμα με τον πλούτο της λαϊκής μας παράδοσης. Ο Κώστας ο Τσιάνος είχε χρόνια δουλέψει με την Δώρα Στράτου, ήταν στενός συνεργάτης της και ήταν ένα όνειρο και της Στράτου αλλά και του ίδιου να μπορέσει να μπολιάσει την κλασική μας αυτή παράδοση του αρχαιοδράματος με τον πλούτο και τις μορφές της λαϊκής παράδοσης, που υπάρχει η βαθιά πίστη ότι έχει ενσωματώσει μέρος από αυτή την αρχαία σοφία όσον αφορά τις μορφές της, μέσα από τους χορούς, μέσα από τα δρόμενα, μέσα από τις τελετές, τα τελετουργικά στοιχεία. Και έτσι αυτό ήταν για μένα μια αποκαλυπτική έτσι, δουλειά και στην Ηλέκτρα και με τα Ιφηγένεια Ταύρης και αργότερα τις Χωηφόρες πάλι με τον Κώστα τον Τζιάνο. Ήταν ίσως η πρώτη στιγμή που κατάφερα όλα αυτά που είχα μάθει μέχρι τότε από το εθνικό και από τον Γκουν να τα εφαρμόσω σε μια δική μου πια μέθοδο και να υπηρετήσω αυτό που μου ζητούσε ο σκηνοθέτης, έχοντας πια μια επαγγελματική ικανότητα, μια δεξιοτεχνία, μια ωριμότητα και να κάνω μια ολοκληρωμένη δουλειά πάνω σε αυτό το ρόλο. Επόμενη παράσταση σταθμός. Νομίζω ότι μετά ήταν η Φώνισσα για μένα μια πολύ σημαντική στιγμή, έτσι, μια ευλογημένη στιγμή νομίζω για όλους που δουλέψαμε, για το Σωτήρη το Χατζάκη που ήταν ο σκηνοθέτης, ο Τάκης ο Φαραζής που έκανε τη μουσική, για τους υπόλοιπους ηθοποιούς. Θυμάμαι τότε ήταν η Μάρθα η Φριτζίλα έτσι στις πρώτες της δουλειές και τραγουδούσε υπέροχα. Ήταν μια στιγμή όπου ισχύει ο ταπεινώνων εαυτόν υψωθήσεται. Δηλαδή ήμασταν τόσο ταπεινοί απέναντι στον Παπαδιαμάντη, ήταν τόσο συντριπτικός ο λόγος του απάνω μας. Δεν αλλάξαμε βεβαίως καμία λέξη, δεν αλλοιώσαμε καθόλου το κείμενο που κρατήσαμε στην παράσταση και όλοι ήμασταν πάρα πολύ ταπεινοί στην προσπάθειά μας να υπηρετήσουμε αυτό το πνεύμα. Ούτε ο σκηνοθέτης ούτε κανένας από εμάς δεν ήθελε να κάνει εξυπνάδες ή να επιβεβαιωθεί πάνω στο κείμενο του Παπαδιαμάντη, παρά μόνο σεμνά και ταπεινά να υπηρετήσουμε αυτό το σπουδαίο πνεύμα. Και νομίζω ότι η παράσταση αυτή δεν το έχω ξανανιώσει άλλες φορές. Είχαμε την ευλογία του. Νιώθαμε την παρουσία του, ίσως γιατί παίζαμε στο Ψηρή που ήταν και ο Άγιος Ελισέος η γειτονιά. Ήταν η γειτονιά του Παπαδιαμάντη που έψελνε κιόλας στον Άγιο Ελισέο της Ολονυχτίας. Η ταβέρνα που πιο κάτω που ακριβώς, ναι. Εγώ αισθανόμουν ότι υπήρχε το πνεύμα του εκεί μέσα στο χώρο και οι στιγμές που ζήσαμε ήταν αποκαλυπτικές και για μας τους ίδιους και για το κοινό. Δεν ήταν θέατρο, ήταν κάτι το οποίο είχαμε όλοι μια κοινή μαρτυρία. Ήταν πιο κοντά στο δρόμενο παρά στο θέατρο, με την έννοια της θεατρικότητας. Ήταν μια πολύ ευλογημένη στιγμή. Ο κόσμος ανταποκρίθηκε σε απίστευτο βαθμό. Παίζαμε 2,5 χρόνια χειμώνα καλοκαίρι χωρίς σταματημό και πραγματικά δεν αισθάνθηκα ποτέ ένα βαριγκωμό για το κείμενο. Έλεγα αυτά τα λόγια σαν να ήταν ευλογία, σαν να ήταν νερό μέσα στην έρημο. Πολύ σπουδαίο πνεύμα, πάρα πολύ σπουδαίο πνεύμα. Πιστεύω ότι ο Παπαδιαμάντης ήταν
το έργο αυτό είναι ένα σταύρωμα ανάμεσα στο αρχαίο ελληνικό πνεύμα και στο χριστιανικό πνεύμα. Είναι δηλαδή αυτό το ελληνοχριστιανικό πνεύμα το οποίο σταυρώνεται, κυριολεκτικά σταυρώνεται μέσα στο έργο, και αυτός που φέρει αυτό το σταυρό είναι η Φώνισσα. Παρά την εκτροπή της που προσπαθεί και αυτή σαν άλλη μύδια να σώσει τη ζωή στερώντας την, αλλά σαν ένας άγγελος θανάτου προστατεύει τη ζωή. Ήταν ένα πολύ σπουδαίο έργο που νομίζω ότι ξεπερνάει και τον ίδιο τον Παπαδιαμάντη. Αυτό το έργο είναι ένα απίστευτος πλούτος, που γι' αυτό και είναι στην κληρονομιά μας η Φώνισσα, τη γνωρίζουν ακόμα και αυτοί που δεν την έχουν διαβάσει ποτέ. Γνωρίζουν την ύπαρξή της. Είναι σαν να αυτονομήθηκε το πρόσωπο αυτό από τον ίδιο τον Παπαδιαμάντη. Μια σπάνια εμπειρία και έτσι πολύ σπουδαία συνεργασία και με όλους τους υπόλοιπους, και φυσικά με το Σωτήρη το Χατζάκη που είχε και την έμπνευση και την κύρια ευθύνη. Του χαϊαγιού μου τα σλαμά τα χτέρενιούν το φτέδι νενίμ μου γιουρμολά yavrum küçük ve yürmola nani nani mikrom nani nani to haydemeno nani Κοιμάτω που να το χαρώ και να το δυο μεγάλο και να το δυο της παντριάς κι ακόμα πιο μεγάλο. Το νανούρισμα που ακούσαμε είναι από τον δίσκο της, από την έκδοση του Ιδρύματος Μικρασιατικών Σπουδών για τα τραγούδια της Καπαδοκίας, και στο οποίο συμμετέχω και εγώ με αυτό το υπέροχο μικρό νανούρισμα. Είναι το μισό κείμενο τουρκικό και το μισό ελληνικό. Είναι ένα πολύ όμορφο νανούρισμα. Η ώρα είναι 8:30. Ακούτε το ραδιοφωνικό σταθμό της Εκκλησίας της Ελλάδος. Από τέχνη σε τέχνη, παραγωγή παρουσίαση πατήρ Πέτρος Μινόπετρος, στην εμέλεια του ήχου Αντώνης Παντελιός. Φιλοξενούμε στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας την κορυφαία ηθοποιό κυρία Λιδία Κονιόρδο. Ακούσαμε ένα απόσπασμα από παραδοσιακά της Καπαδοκίας που μας παρέπεμψε, μας έδωσε μια αναφορά του κλίματος, της ατμόσφαιρας της παράστασης. Ακριβώς, της Φώνισσας, γιατί και εκεί πολλά κομμάτια ήταν παραδοσιακά, ήταν νανουρίσματα του γάμου, έτσι ήταν όλο το κλίμα της παράστασης, αυτό μεταξύ των παραδοσιακών και του βυζαντινού μέλους. Τώρα μια άλλη κορυφαία στιγμή έτσι, στο δρόμο αυτό, πιστεύω ότι είναι η συνάντηση με έναν παγκόσμιο έτσι, δάσκαλο, το Βασίλειεφ. Ναι. Πραγματικά αυτό ήταν άλλη μια πολύ έτσι, φωτισμένη στιγμή στη ζωή μου. Βέβαια τον αναζήτησα κι εγώ, στους Δελφούς του πρότεινα να γίνει αυτή η συνεργασία με το Φεστιβάλ Αθηνών και το Διπεθέ της Πάτρας που διεύθυνα για τη μύδια του Ευρυπίδη στην Επίδαυρο,
και ο ίδιος το δέχτηκε, ήρθε στην Ελλάδα 7 μήνες, ζούσε εδώ συνέχεια, σε ένα μικρό διαμερισματάκι για φοιτητές πίσω από στα Ηλίσια. Ερχόταν με τα πόδια στη σχολή και από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ ασχολιόταν μόνο με αυτό. Δεν έχω δει πιο παθιασμένο άνθρωπο, δεν έχω δει άνθρωπο να σέβεται το κείμενο όσο κανένας. Να φανταστείτε ότι για να καταλήξει στη μετάφραση που θα χρησιμοποιούσε, μετέφρασε λέξη-λέξη στα ρώσικα και στα νεοελληνικά το αρχαίο κείμενο, για να ξέρουμε όλοι τι ακριβώς λέει το αρχαίο κείμενο. Πάνω σε αυτό αυτοσχεδιάζαμε και δουλεύαμε, και μετά μου ζήτησε και του έφερα όλες τις μεταφράσεις από το 1860 μέχρι την τελευταία που παίχτηκε από το Εθνικό Θέατρο, μια στίβα από μεταφράσεις, και τις οποίες διάβεσε μια Ρωσίδα Ελληνίστρια, κατέληξε σε αυτές που ήταν στις 10 πιο πιστές και πιο θεατρικά δόκιμες, και μαζί στο τέλος επιλέξαμε τελικά αυτή της κυρίας της Φερεντίνου Μπαστιά, την οποία και χρησιμοποίησαμε. Θέλω να πω, είναι ένας σπουδαίος παιδαγωγός, αγαπάει πάρα πολύ τους ηθοποιούς και είναι ένας άνθρωπος βαθιά καλλιεργημένος, με σοβαρή παιδεία μέσα από τη Ρώσικη σχολή, αλλά και που ο ίδιος ανέπτυξε μια δική του μέθοδο για το μη ψυχολογικό θέατρο, για το ποιητικό θέατρο, γιατί η σχολή Ρώσικη είναι κυρίως για το ψυχολογικό θέατρο, και ο ίδιος ανέπτυξε μια μέθοδο για το ποιητικό, μεταφυσικό, πολλές φορές μυστηριακό θέατρο. Ο Βασίλεφ είναι κάτι αντίστοιχο όπως είναι ο Ταρκόφσκι στον κινηματογράφο. Ενώ υπήρχε αυτή η σχολή, η γραμμή του πνεύματος. Ο Τολστόι είναι ένας άνθρωπος μυστικιστής κατά βάση, βαθιά έτσι, με ένα σύνδεση με την Ορθοδοξία της Ρωσίας, αλλά μέσα από την ουσία του, όχι μέσα από τον τύπο, και ένα πνεύμα τρομερά ανήσυχο και έτσι ρηξικέλευθο, που δεν μπορεί να βολευτεί πουθενά, ούτε να μαντρωθεί πουθενά. Είναι ένας άνθρωπος δύσκολος στη συνεργασία, αλλά τόσο η δουλειά μαζί του σου ανοίγει τόσους κόσμους, που όλοι που δουλέψαμε μαζί, και ήμασταν ένας πολύ μεγάλος θίασος, είμαστε γύρω στα 45 άτομα, τον αγαπήσαμε πάρα πολύ, και για μας είναι πάντα ένα σημείο αναφοράς, είναι τουλάχιστον για μένα είναι η ζωή μου προ Βασίλειεφ και μετά Βασίλειεφ. Καθόρισε πάρα πολύ τη δουλειά μου, το πώς σκέφτομαι το θέατρο και τη σχέση μου με το θέατρο, και με βοήθησε να οργανώσω και την προσωπική μου μέθοδο με έναν πιο ολοκληρωμένο τρόπο. Βέβαια, να θυμίσουμε στους ακροατές και στους ακροάτες ότι αυτή τη στιγμή, δηλαδή τη στιγμή εδώ και ίσως 20-30 χρόνια, από τους μεγαλύτερους σκηνοθέτες και ερευνητές. Ακριβώς, είναι ένας από τους σπουδαίους, και το ότι ανεβάσαμε, ότι ο λόγος που τον κάλεσα στην Ελλάδα ήταν ακριβώς για να μπολιαστεί η δική μας παράδοση της ερμηνείας του αρχαίου δράματος με αυτόν τον σπουδαίο καλλιτέχνη που έχει αφιερώσει τη ζωή του στο ποιητικό θέατρο. Ακριβώς για να δημιουργηθεί ένας διάλογος με τους Έλληνες δημιουργούς και το ελληνικό κοινό, για το πώς ένας τόσο σημαντικός καλλιτέχνης βλέπει και μπορεί να εργαστεί πάνω σε αυτό το σπουδαίο είδος. Ομολογώ αυτό που μπορώ να πω, ανεξαρτήτως από το αποτέλεσμα, για το οποίο υπήρξαν πολλές διαφορετικές απόψεις, ήταν ότι αυτός ο άνθρωπος τίμησε αυτό το είδος, δεν το ξεπέταξε κάθε άλλο, το τίμησε, δούλεψε πάρα πολύ σκληρά, με πολύ μεγάλη αφοσίωση, αγωνία και σεβασμό. Ίσως πριν να κλείσουμε αυτή την ενότητα τη συνάντηση και τη συνεργασία με τον Βασίλη, μπορείτε να μας πείτε έτσι κάποια στοιχεία από τη μέθοδό του? Η μέθοδος του στηρίζεται ακριβώς στην αντιδιαστολή με το ψυχολογικό θέατρο. Το ψυχολογικό θέατρο καθορίζεται από τη σύνδεση με το παρελθόν. Δηλαδή με τη μέθοδο Στανισλάβσκι, έτσι? Ναι, ακριβώς. Το παρελθόν είναι ο μαγνήτης, ο οποίος έλκει το λόγο και τις πράξεις των ανθρώπων. Ας πούμε στον Θείο Βάνια, οι άνθρωποι όπως ξεκινάνε έτσι κάπως και τελειώνουν. Δηλαδή είναι σαν να ξαναγυρνάνε πάλι πίσω από εκεί που ξεκινήσανε.
Ο Τσέχοφ ο ίδιος στο τελευταίο του έργο, το Βυσσινόκηπο, αρχίζει και αλλάζει τη δομή της συγγραφής του και δημιουργεί ένα έργο που μπορεί να δουλευτεί με τη δομή του μη ψυχολογικού θεάτρου, του ποιητικού θεάτρου, δηλαδή το είδος του θεάτρου όπου ο στόχος είναι ο μαγνήτης που καθορίζει τα λόγια και τις πράξεις των ανθρώπων. Το τέλος δηλαδή, εκεί που στοχεύουν, εκεί που οδηγούνται, εκεί που οδεύουν. Και αυτό τουλάχιστον στο αρχαίο δράμα είναι πραγματικά έτσι, το ξέρουν όλοι αυτοί που δουλεύουν με αυτό το είδος, και ο Κούν το ζητούσε και ο Τσιάνος το ζητούσε, ότι ο ήρωας, ο τραγικός, είναι καρφωμένος στο σκοπό του. Δεν θα ξεφύγει ποτέ από το σκοπό του, μπορεί να έχει διχασμό, μπορεί να έχει δίλημμα, αλλά στο τέλος θα κάνει αυτό στο οποίο είναι ταγμένος. Αυτό είναι η μεγάλη διαφορά για τον ηθοποιό, το πώς διαπραγματεύεται και χειρίζεται το υλικό του, και νομίζω ότι αυτός ο τρόπος είναι και πιο κοντά στη ζωή, γιατί στη ζωή μας ό,τι και να μας τύχει δεν γυρνάμε πίσω, κοιτάμε πάντα μπροστά, το επόμενο βήμα, την επιβίωση ή να προχωρήσουμε σαν άνθρωποι ή να πάμε τη ζωή μας ένα βήμα παραπέρα, έτσι, γιατί άμα γυρνάμε πίσω είναι σαν ένας θάνατος. Πάμε πίσω για να μάθουμε και να πάμε πιο μπροστά. Και πιστεύω ότι η δύναμη αυτή του μη ψυχολογικού θεάτρου, αυτό που μας δίδασκε ο Βασίλευ, είναι πάρα πολύ μεγάλη, και το να έχεις στα χέρια σου μια μέθοδο, μια μεθοδολογία από τα χέρια ενός σπουδαίου παιδαγωγού όπως ήταν ο Βασίλευ, είναι ένα δώρο ανεκτήμητο. Εγώ τουλάχιστον από εδώ και πέρα βασίζω ένα πολύ μεγάλο μέρος της διδασκαλίας μου στη μέθοδο αυτή. Πόσες με ζώνουν
ραδιόφωνο της Εκκλησίας, είναι εκπομπή από τέχνη σε τέχνη, παραγωγή παρουσίαση πατήρ Πέτρος Μινόπτρος, στην επιμέλεια του ήχου ο Αντώνης Παντελιός. Φιλοξενούμε την κυρία Λιδία Κονιόρδου, σπουδαία ηθοποιό, σκηνοθέτη και παιδαγωγό. Ακούσαμε, κυρία Κονιόρδου. Ήτανε το απόσπασμα από την παράσταση της Μύδιας του Ευρυπίδη στο Φεστιβάλ Αθηνών και Επιδαύρου, σε σκηνοθεσία του Ανατόλη Βασίλειεφ και η μουσική του Τάκη του Φαραζή. Ήτανε η μονοδία της Μύδιας, δηλαδή με τη μορφή του Αμανέ, γιατί αυτό ζητήθηκε από το σκηνοθέτη για να συνδεθεί με τη δική μας αναγνωρίσιμη μουσική παράδοση του ρεμπέτικου και του Αμανέ. Ήταν αυτές οι πρώτες κραυγές που ακούμε από τη Μύδια που είναι εκτός σκηνής. Όλο αυτό το κομμάτι παρουσιάστηκε με τη μορφή του Αμανέ. Από την ηθοποιία στη σκηνοθεσία, κυρία Κονιόρδου. Άλλος ρόλος. Ναι, αυτό έγινε με ένα πολύ φυσικό τρόπο. Επειδή αρκετά νωρίς, από τη δεκαετία του 80, άρχισα να διδάσκω σε δραματική σχολή και διδάσκοντας άρχισα να μου αναπτύσσεται και μία αισθητική και μία κατεύθυνση για το πώς μπορεί να ανεβεί μια παράσταση. Βέβαια, η παρακαταθήκη που είχα από τον Κουν, ο οποίος με την ελευθερία που μας έδινε να αυτοσχεδιάζουμε, μας οθούσε να έχουμε μια σφαιρική εικόνα της σκηνής και να μην απομονωνόμαστε στον εαυτό μας. Αυτό μας βοηθούσε να έχουμε μια όψη όλου του έργου και όλου του συστήματος που δούλευε, και αυτό είναι ίσως το κατόφλι της σκηνοθεσίας. Έτσι άρχισα σιγά σιγά να σκηνοθετώ στη δραματική σχολή και μετά άρχισα να σκηνοθετώ και σε κανονικές παραστάσεις. Οι πρώτες μου εργασίες ήταν στο Διπεθέ Βόλου, στο Διπεθέ Λάρισσας μάλλον, την πρώτη μου δουλειά, με τους Φασουλίδες με τη Μαγκούρα του Λόρκα, που μου ζήτησε ο Κώστας Σουτσιάνος να σκηνοθετήσω την παιδική παράσταση. Μετά συνέχισα στο Διπεθέ Βόλου, που είχα την καλλιτεχνική διεύθυνση για 5 χρόνια, με την Άλκιστη του Ευρυπίδη, που την ανεβάσαμε με κούκλες, με μεγάλες κούκλες σαν ανδρίκελα, στο μέγεθος. Συνδυασμός δηλαδή ηθοποιών. Ναι, οι ηθοποιοί παίζαν, ήταν πίσω από τις κούκλες. Και συνέχισα μετά με την Ηλέκτρα του Σοφοκλή, με το Εθνικό Θέατρο, τους Πέρσες, τον Ίωνα, πάλι με το Εθνικό Θέατρο, και μου ζητήθηκε και από πανεπιστήμια της Αμερικής, από το NYU της Νέας Υόρκης και από το Binghamton πάλι της Νέας Υόρκης, να σκηνοθετήσω, όπως και από το Μουσείο Γκέτι και από την Οξφόρδη στο Λονδίνο, να σκηνοθετήσω έργα και θέματα που είχαν σχέση με το αρχαίο δράμα. Έτσι κάναμε στο NYU την Κασάνδρα της Κρίστα Βόλφ, παράσταση το 1993 αν θυμάμαι καλά, με τους φοιτητές και τους καθηγητές του Πανεπιστημίου. Στο Binghamton κάναμε την Ηλέκτρα του Σοφοκλή και την Άλκιστη αργότερα του Ευρυπίδη, πάλι με τους φοιτητές, τους καθηγητές, τους μουσικούς, το τμήμα της φιλολογίας. Έγινε μια πολύ γόνιμη δουλειά. Και στο Μουσείο Γκέτι έγινε μια παραγγελία για την μεγάλη έκθεση «Η ενηλικίωση στην αρχαία Ελλάδα», και εκεί κάναμε μαζί με άλλους Έλληνες ηθοποιούς που ξέραν καλά αγγλικά, τον Χρήστο Τολούλη, τη Μάρθα τη Φριτζίλα, τον Νίκο τον Καραθάνο και τη Γεωργία Τσαγκαράκη, κάναμε μια παράσταση σε σκηνικά κοστούμια του Διονύση Φωτόπουλου, που παίχτηκε και στο Λος Άντζελες με φοιτητές από το UCLA, αλλά και στην Οξφόρδη με απόφοιτους της Οξφόρδης και έτσι φοιτητές της Οξφόρδης. Και τη μετάφραση είχε κάνει τότε ο γνωστός ελληνιστής καθηγητής της Οξφόρδης, ο Όλιβερ Τάπλιν. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα, από την οπτική του σκηνοθέτη, ποια είναι η διαφορά από τη δική σας έτσι πλευρά? Ναι, είναι πολύ μεγάλη διαφορά του σκηνοθέτη, και ευτυχώς μέχρι τώρα μπορώ να χωρίζω τις δύο λειτουργίες και να μην τις μπερδεύω. Δηλαδή, όταν δούλεψα με το Λευτέρη το Βογιατζή σαν ηθοποιός και είχα ήδη σκηνοθετήσει, ή το πρόσφατα με τον Θεοδωρόπουλο το Βαγγέλη που κάναμε τις Τροάδες πριν από 2 χρόνια, μπορώ να χωρίζω τις λειτουργίες. Ο σκηνοθέτης
και δημιουργεί αυτό το αρχιτεκτόνημα, δημιουργεί τους χώρους όπου καλείται ο ηθοποιός να μπει μέσα να τους γεμίσει. Δίνει τη δομή, δίνει την κατεύθυνση, δίνει το ύφος και την αισθητική. Και αν το θέλετε και αποκαλύπτει και το ενιολογικό κομμάτι, αυτό που λέγαμε στην αρχή, δίνει το στίγμα των ενιών πάνω στα οποία αναπτύσσεται το κάθε έργο. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Ο ηθοποιός έρχεται για να εμπνευστεί από αυτό το οικοδόμημα, να το γεμίσει, να του δώσει πνοή, να του δώσει σάρκα και οστά και να το υπηρετήσει ταυτόχρονα. Έτσι είναι πολύ διακριτές οι δύο λειτουργίες, εξίσου δημιουργικές και οι δύο, και μπορούν και ανταλλάσσουν βεβαίως, ο ένας δίνει στον άλλον πολύ έτσι, δημιουργικό υλικό για να πάνε παραπέρα. Εγώ έχω υπάρξει πάρα πολύ τυχερή στις συνεργασίες μου με τους διαφορετικούς σκηνοθέτες που είχα μέχρι τώρα και αισθάνομαι ότι κατέθεσα ό,τι καλύτερο μπορούσα μαζί τους. Οι συνεργασίες ήταν πάρα πολύ καλές, είμαστε όλοι αγαπημένοι και νομίζω ότι προσέφερα, υπηρέτησα την άποψή τους όσο καλύτερα μπορούσα. Η σκηνοθεσία είναι πάλι έτσι ένα κομμάτι που το οργανώνεις και όταν έρχεται η ώρα το να ανεβεί αυτή η παράσταση στη σκηνή, ο σκηνοθέτης θα αισθάνεται μια πολύ μεγάλη μοναξιά, γιατί πια είναι εκτός παιχνιδιού. Αισθάνομαι ότι είμαι στην προκυμαία και βγάζω ένα μαντίλι και αποχαιρετάω το πλοίο που σαλπάρει χωρίς εμένα πια. Αυτή την αίσθηση έχω. Είναι πολύ ανάμεικτα τα αισθήματα του σκηνοθέτη όταν τελειώνει η δουλειά του. Αυτό που σας ενδιαφέρει περισσότερο είναι το αποτέλεσμα ή το ταξίδι και η συνάντηση? Το ταξίδι, σαφέστατα το ταξίδι. Γιατί ακριβώς υπάρχουν δύο ειδών σκηνοθέτες. Υπάρχουν οι σκηνοθέτες του αποτελέσματος και οι σκηνοθέτες της διαδικασίας. Και από τα δύο είδη υπάρχουν σπουδαίοι δημιουργοί. Μετά από ένα χρόνο θα δουλέψω με έναν σπουδαίο δημιουργό, σκηνοθέτη του αποτελέσματος, που είναι ο Μπομπ Βίλσον, που πραγματικά ξέρει από την αρχή σε μεγάλο βαθμό τι είναι αυτό που επιδιώκει. Σου δίνει την παρτιτούρα, σου δίνει τη φόρμα και εσύ καλείσαι να της δώσεις όσο γίνεται πιο σπουδαία πνοή. Είναι ας πούμε η ανατολική, η σχολή του ανατολικού θεάτρου. Η Ιαπωνέζικη, ας πούμε. Η Ιαπωνέζικη, η Ινδική, η Κινέζικη, που είναι δεδομένο το σχήμα και η φόρμα. Όπως είναι μια παρτιτούρα του Μπαχ που πρέπει να την Ναι, που πρέπει εσύ να νιώσεις το πνεύμα της και το δικό σου το πνεύμα να υπηρετήσει και να γεμίσει, να δώσει πνοή. Από την άλλη υπάρχει η σχολή των σκηνοθετών της διαδικασίας, που ένας τέτοιος σκηνοθέτης υπήρξε ο Κούν πάρα πολύ και ο Βασίλευ, το οποίο σου δίνει ένα μεγάλο μέρος δυνατότητας να συνεισφέρεις και εσύ δημιουργικά στο κομμάτι που λέγεται δημιουργία. Και το τελικό αποτέλεσμα είναι συνισταμένη της κατάθεσης όλων των δημιουργών. Είναι μια πολύ διαφορετική λειτουργία και οι δυο είναι πολύ σημαντικές, όπως επίσης ο Λευτέρης ο Βογιατζής είναι ένας σκηνοθέτης του αποτελέσματος. Έχει ονειρευτεί, έχει οραματιστεί το έργο πριν να το ανεβάσει, και έτσι ο Ροντήρης ήταν ένας σκηνοθέτης του αποτελέσματος, πολύ σπουδαίος σκηνοθέτης. Είναι δύο πολύ διαφορετικές λειτουργίες, εξίσου ενδιαφέρουσες και σπουδαίες εμπειρίες για τον ηθοποιό. Παρσίνια στα χέρια σου, κορούλα μου, μακράδια στα δάχτυλιά σου, νυφούλα μου.
από τέχνη σε τέχνη. Συνομιλούμε με την ηθοποιό, σκηνοθέτη και παιδαγωγό κυρία Κονιόρδου. Ακούσαμε τώρα... Ήταν άλλο ένα τραγούδι του γάμου από το δίσκο της Καπαδοκίας, το Ίδρυμα Μικρατσιατικών Σπουδών, που το είχε επιμεληθεί και παίζει και όλα στην υπέροχη λύρα ο Σωκράτης ο Συνόπουλος, και το οποίο μου ζητήθηκε και αυτό να το τραγουδήσω σε αυτή την ηχογράφηση. Εκτός από την ευαισθησία σας, στη γλώσσα έχετε μια ιδιαίτερη σχέση με τη μουσική. Ναι, και στη δουλειά που έχετε κάνει βέβαια πάνω στη φωνή, στην ανθρώπινη φωνή. Ναι, πραγματικά από μικρό παιδί ήταν ο διχασμός μου να ασχοληθώ με το θέατρο ή με τη μουσική, ήταν το προφανές μου ταλέντο. Γιατί από μικρό παιδί ήμουν πάνω σε ένα πιάνο και αυτοσχεδίαζα πριν να μάθω να παίζω πιάνο. Πάντα έχω ένα ερώτημα, μήπως έπρεπε να είχα γίνει μουσικός. Αλλά συνδυάζω τη μουσική, τη μουσικότητα σε οτιδήποτε κάνω στη δουλειά μου στο θέατρο. Γι' αυτό και μου αρέσει το ποιητικό είδος, γιατί εμπεριέχει τη μουσική. Γι' αυτό και μου άρεσε πολύ η Τρισέβγαινη του Παλαμά, που είναι πραγματικά ένα είδος, ένα ποιητικό, ανήκει στο ποιητικό θέατρο, το ενιολογικό, και το οποίο έγινε πριν από ένα χρόνο στο Εθνικό Θέατρο, έτσι, με πολύ αξιόλογους ηθοποιούς και μια παράσταση που αγάπησα πολύ. Η μουσική για μένα είναι η υπέρβαση, είναι το στοιχείο που μας υπερβαίνει, που μας βοηθάει να υπερβούμε τον μικρό κόσμο της μικρής προσωπικής μας φυλακής. Είναι ένα όχημα που μας πλησιάζει πιο κοντά στο αυτό που λέμε το μεταφυσικό, στη γλώσσα της ψυχής. Αγαπώ πάρα πολύ, έτσι, τη μουσική και δεν μπορώ να σκεφτώ παράσταση που να μην την εμπεριέχει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Ακόμα και στους Πέρσες που, έτσι, χρησιμοποίησαμε ένα σύγχρονο ιδίωμα, χρησιμοποίησαμε το ραπ, αυτό που έχει γεννηθεί τη μαύρη κουλτούρα. Τη μαύρη κουλτούρα και το break dance, που βεβαίως τα αφομοιώσαμε, δεν τα μεταχειριστήκαμε σαν folklore, αλλά πραγματικά το κάθε είδος μουσικής, από την πιο σοβαρή και κλασική μουσική και αρχαία μουσική και παραδοσιακή μουσική και pop μουσική, η μουσική είναι, νομίζω, δίνει χαρά στη ζωή μας. Καλά, το ραπ που είπατε και το breakdance είναι μια αυθεντική έκφραση λαϊκής κουλτούρας. Ακριβώς. Άλλωστε υπάρχει και ένα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο, από τη ραψοδία στο ραπ. Είναι ο σύγχρονος τρόπος μουσικής εκφοράς των κειμένων. Όπως οι αρχαίοι ραψοδοί είχαν μια μουσική εκφορά των επών, έτσι και το ραπ μπορεί να είναι ο σύγχρονος τρόπος να πει κανείς μουσικά ένα μεγάλο μακροσκελές κείμενο, μεταξύ τραγουδιού και πρόζας. Ένα είδος σύγχρονου ρετσιτατίβο, ας πούμε, όπως έχουμε στην κλασική Τώρα, περάσατε από το ρόλο της ηθοποιού, της σκηνοθέτηδος, στην αφοσίωση, στην πίστη και στην αφιέρωση του αρχαίου δράματος σε ένα θεσμικό ρόλο. Είστε διευθύνων σύμβουλος. Ναι. Στο Κέντρο Αρχαίου Δράματος Δεσμοί είναι μια τιμή που με έγινε από την Ασπασία Παπαθανασίου, που με άφησε στο πόστο της. Είναι ένας χώρος που ήρθε για να καλύψει ένα τεράστιο κενό που υπήρχε στην ελληνική πολιτιστική πραγματικότητα. Δηλαδή δεν υπήρχε ένα κέντρο να ερευνά, να μελετά και να προτείνει κατευθύνσεις μέσα από την έρευνα και τον πειραματισμό για το αρχαίο Αυτό είναι τραγικό. Δηλαδή το αρχαίο δράμα όλοι το αναγνωρίζουμε σαν το κατεξοχήν σπουδαίο είδος το οποίο έχει γεννηθεί στον τόπο μας, και παρόλα αυτά δεν υπήρχε ο χώρος να το καλλιεργεί. Έτσι αυτό το κέντρο συνεχίζει αυτή την παράδοση παρά τις δυσκολίες των καιρών και παρά την άρνηση του Υπουργείου να το στηρίξει πλέον. Μόνο του με τις δικές του δυνάμεις προσφέρει παιδαγωγικό έργο ειδίκευση σε ηθοποιούς, θεατρολόγους, καθηγητές δευτεροβάθμιας, σε όποιον ενδιαφέρεται να μελετήσει και να δοκιμάσει κατευθύνσεις στο αρχαίο δράμα. Σε νέους ηθοποιούς να φτιάξουν νέες προτάσεις, σε σκηνοθέτες να δοκιμάσουν τις δουλειές τους πριν να τις εκθέσουν στο ευρύτερο κοινό. Και εκεί έχω ρίξει πια ένα μεγάλο μέρος της ενέργειάς μου να διδάσκω και να διατηρήσω αυτό το χώρο ζωντανό, ανοιχτό και δημιουργικό.
Ήταν η εκπομπή από τέχνη σε τέχνη, παραγωγή παρουσίαση Πατήρ Πέτρος Μινόπετρος, θεμέλια του ήχου Αντώνης Παντελιός. Σήμερα στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας ήταν καλεσμένη μια προσωπικότητα του θεάτρου, η ηθοποιός, σκηνοθέτης και παιδαγωγός κυρία Λιδία Κονιέροδου. Κυρία Κονιέροδου, σας είμαστε ευγνώμονες για την παρουσία στο ραδιόφωνο της Εκκλησίας. Και εγώ σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία.